Γεια σας και πάλι! Σήμερα σε αυτό το βίντεο μάθημα θα δούμε πώς χρησιμοποιούμε τρεις φράσεις μετά από ερώτηση του μαθητή μας Jean-Louis. Ο μαθητής μας ρώτησε ποια είναι η διαφορά μεταξύ των εκφράσεων κάνω εξάσκηση, κάνω επανάληψη και κάνω προπόνηση. Λοιπόν, πάμε να εξηγήσουμε. Θα μπορούσατε να πείτε κάνω εξάσκηση θέλοντας να αναφερθείτε στη δραστηριότητά σας με στόχο τη βελτίωσή σας σε κάτι. Για παράδειγμα μπορείτε να πείτε μετά το τέλος του μαθήματος θα κάνουμε πρακτική εξάσκηση ή κάνω καθημερινή εξάσκηση των γνώσεών μου στα μαθηματικά. Από την άλλη πλευρά, κάνω επανάληψη αναφέρεται στη διαδικασία κατά την οποία κάποιος μελετάει ξανά κάποιο θέμα το οποίο κάλυψε προηγουμένως με στόχο να το μάθει καλύτερα. Βασικά κάποιος που κάνει επανάληψη μπορεί να κάνει και εξάσκηση την ίδια στιγμή. Κάποιες φράσεις με την έκφραση κάνω επανάληψη είναι ο Νίκος έχει εξετάσεις την Παρασκευή και όλη την εβδομάδα κάνει επανάληψη. Επίσης μπορείτε να πείτε θα κάνω επανάληψη για τον αόριστο γιατί τον ξέχασα. Τέλος η έκφραση κάνω προπόνηση. Αναφέρεται στην συστηματική σωματική προετοιμασία με στόχο τη βελτίωση της φυσικής κατάστασης και τεχνικής κάποιου. Για παράδειγμα μπορούμε να πούμε ο γιος μου κάθε απόγευμα έχει προπόνηση με την ομάδα ποδοσφαίρου της γειτονιάς του ή η προπόνηση περιλαμβάνει γυμναστική, βάρη και τρέξιμο. Αυτά είχαμε για σήμερα. Ελπίζω να απαντήσαμε στην ερώτηση του Jean-Louis. Μπορείτε να κάνετε και εσείς τις δικές σας ερωτήσεις και θα σας απαντήσουμε με ένα βίντεο μάθημα. Γράψτε και εσείς προτάσεις με τις παραπάνω εκφράσεις στα σχόλια πιο κάτω για να εξασχηθείτε στη χρήση τους. Σας ευχαριστώ πολύ, τα λέμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια χαρά!